Γεια σας και καλώς ήρθατε στο βίντεό μου. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω 3 φάρσες που μπορείτε να κάνετε στο σπίτι σας. Αρχίζει το βίντεο! Φάρσα πρώτη. Σε αυτή τη φάρσα θα χρειαστούμε ένα καλαμάκι και ένα ποτήρι με νερό. Α, ναι. Και μία πινέζα. Παίρνουμε την πινέζα μας και κάνουμε μερικές τρυπούλες. Όσες θέλουμε. Και τώρα η ώρα της φάρσας. Πάμε να τη δούμε. Πάμε να τη δούμε. Φάρσα δεύτερη. Σε αυτή τη φάρσα θα χρειαστούμε ζέλο tape. Και μόνο. Πολύ απλή φάρσα. Πάμε να τη δούμε. Να είμαστε στη φάρσα. Παίρνουμε το κομμάτι από ταινία και τη βάζουμε εδώ στο φως. Δεν φαίνεται. Μπορεί στην κάμερα λίγο να φαίνεται από τα πολλά τα φώτα. Και όταν πάει κάποιος να ανοίξει το φως, όταν μπει σε αυτό το σκοτεινό δωμάτιο, δεν θα ανοίγουνε. Επίσης, βεβαιωθείτε ότι είναι κλειστά, για να μην μπορούν να ανοίξουν. Πάμε για τη φάρσα τρίτη και τελευταία, παιδιά. Πάμε. Τρίτη φάρσα. Σε αυτή τη φάρσα θα χρειαστείτε ένα συρραπτικό. Εγώ έχω ένα πολύ μικρούλι, αλλά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε συρραπτικό. Και λίγο ζελοτέιπ. Κόβετε ένα μικρό κομματάκι, πολύ μικρό κομματάκι, δεν ξέρω αν το βλέπετε εδώ πέρα. Πολύ μικρό κομμάτι. Το ανοίγετε. Δεν έχει σημασία πώς ανοίγει, να το ανοίξετε. Και τοποθετείτε από κάτω εδώ πέρα, τοποθετείτε το ζέλο tape. Τώρα δεν φαίνεται πολύ καλά. Το βάζετε με την πλευρά του ζέλο tape, το βάζετε μέσα στο συρραπτικό και περιμένετε για να θα την πατήσουν. Τώρα πλέον θα κολλάει το ζέλο tape, το συρραπτικό και δεν θα βγαίνουν συρραπτικά και έτσι δεν θα δουλεύει. Θα πάνε εντωμεταξύ τους κόσμους, θα πούνε όλα εντάξει. Θα το βγάλουν και τότε θα δουν ότι από κάτω έχει ζέλο tape. Και θα φανούν πολύ χαζοί. Πιστέψτε με, το έχω κάνει. Αυτή ήταν η τρίτη μας και η τελευταία μας φάρσα. Πρέπει να πούμε bye bye. Πάμε να πούμε bye bye. Bye bye. Τα λέμε στην επόμενα μας βίντεο. Κάντε like στο κανάλι μας. Like, subscribe και αφήστε ένα comment. Τα λέμε την επόμενη φορά. Bye.